καλωσορίζω όλους στην παράσταση αυτή του Δευτέρου Λυκείου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Δήμαρχο και την κυρία Ελένη που είναι παρούσα εδώ. Αν θέλετε μπορείτε να απευθύνετε με χαιρετισμό όταν τελειώσουμε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους προσκεκλημένους, ιδιαίτερα τους συναδέλφους είτε από το δικό μας σχολείο είτε από άλλα σχολεία που ήρθαν εδώ, τους αυτοεπιθυμητήσατε συναδέλφους που μας θύμισαν σήμερα με την παρουσία τους, τον κύριο Τζίμα, ο οποίος ήταν διευθυντής χρόνια εδώ, και τέλος ευχαριστώ πολύ όλους τους μαθητές που συμμετείχαν έστω και έμεσα κρατώντας την τάξη και τις υγείες στις πρόβες και φυσικά όσους εργάστηκαν για αυτή την παρουσίαση, δηλαδή την κυρία Αγλαία Προδίσους, την κυρία Βούζα, που ήταν σκηνοθέτης συναγωγράφος, την κυρία Λουκατσού και την κυρία Ακρίνου που ήταν η βοηθή, η κρίσιμη, ξανά όλους τους συναδέλφους, την μαθήτρια τη Ρένια τη Βούλα, η οποία έκανε τα σκηνικά του καλύτερα σκηνικών, και τους πρωταγωνιστές, τους οποίους θα τους δείτε στο χειροκρότημα ονομαστικά. Έτσι, επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω το Σύλλογο Γονέων και Κοινωνών που βρήκε κουμπούς και τους κουμπούς, τους βλέπετε πάνω, και έτσι έχουμε μικροφωνική κάλυψη και βιντεοσκόπηση. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Δυστυχώς ήρθα μόνο για να σας χαιρετήσω, γιατί δεν θα δω την παράσταση. Έχουμε Δημοτικό Συμβούλιο και πρέπει να φύγω. Μακάρι όλοι να το χαρείτε, να το απολαύσετε. Συγχαρητήρια στα παιδιά, συγχαρητήρια στους καθηγητές που διοργάνωσαν όλοι, τη συμμαθήτριά μου την Αγλαία και τους υπόλοιπους εκπαιδευτικούς. Σε όσους συντέλεσαν στην απόψινή παράσταση, κάθε χρόνο το δεύτερο Λύκειο ξέρω ότι κάνει, οργανώνει από μια παράσταση. Εύχομαι να την επαναλάβετε. Δεν ξέρω, κύριε Διευθυντά, να την επαναλάβετε την παράσταση. Ωραία. Στο κάτι καλύτερο θα είμαι εδώ. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Καλό Πάσχα να έχουμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Λεβέντη. Μέσα στις δυνατότητες του σχολείου έχουμε και θεατρολόγο. Έχουμε τον κύριο Κουσουλάκη, ο οποίος θα μας πει μερικά λόγια. Είναι εξαίρετος. Είναι φιλόλογος βαθιάς εμπειρίας, κοντεύει στο τύπο, οι περισσότεροι τον γνωρίζουν. Δεν θα σας κουράσω. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, κύριε Διευθυντά, αγαπητοί συνάδελφοι και αγαπητοί γονείς και παιδιά που παρευρίσκεστε εδώ. Εγώ δύο λόγια θέλω να πω γενικά για τη σημασία του θεάτρου στη ζωή μας. Χαιρόμαστε να πω καταρχήν όλοι που παραβρίσκεστε εδώ για να παρακολουθήσετε τη θεατρική παράσταση. Όταν μιλάμε για θέατρο, πρέπει κατεξοχήν το μυαλό μας να πηγαίνει ότι στο γεγονός ότι το θέατρο είναι εξόχως ελληνική, αρχαιοελληνική για την ακρίβεια επινόηση. Το αρχαίο ελληνικό δράμα, το οποίο γεννήθηκε από τις τελετές του Διονύσου, ο Αρίωνας έδωσε τεχνική μορφή στον Διδύραμβο, ο Θέσπης ανέπτυξε τη διαλογική μορφή, για να καταλήξουμε σε αυτό που ορίζει ο Μέγας Αριστοτέλης ως θέατρο, τραγωδία. Έστειλε τραγωδία, μίμησης πράξεως, σπουδαίας και τελείας κτλ. Από τον ορισμό του Αριστοτέλη απομονώνω δύο όρους που έχουν μεγάλη σημασία. Τραγωδία, δηλαδή θέατρο, έστι μίμησης πράξεως. Εξού δηλαδή η υποκριτική τέχνη, η τέχνη του ηθοποιού. Ο ηθοποιός ποιεί ήθος. Έχει μεγάλη σημασία αυτό. Και ο άλλος όρος είναι η κάθαρση που εμπεριέχει ύψιστη παιδαγωγική και ηθικοπλαστική σημασία. Αν έφνης χανόταν όλη η κληρονομιά των αρχαίων Ελλήνων στις επιστήμες, στη φιλοσοφία, στη ρητορική, στη ιστοριογραφία, στα μαθηματικά, στην ιατρική, στην αστρονομία και στις τέχνες, αρχιτεκτονική ας πούμε, και έμενε μόνο ο θεσμός δημοκρατίας και το θέατρο. Και μόνο γι' αυτά θα έπρεπε σήμερα να είμαστε εξίσου περήφανοι
για τους προγόνους μας. Το θέατρο εξάλλου προϋποθέτει δημοκρατία. Θέατρο και δημοκρατία πάνε μαζί. Είναι ελευθερία της έκφρασης και του λόγου. Το θέατρο είναι ύψιστη μορφή τέχνης, κορυφαία μορφή, καθώς συνενώνει πολλές άλλες τέχνες. Απαιτεί τη συνέργεια πολλών άλλων τεχνών. Το κείμενο, λογοτεχνία, εναργή είναι ο λόγος, την υποκριτική τέχνη στην οποία αναφέρθηκα, την αρχιτεκτονική, τα αρχαία ελληνικά θέατρα ήταν εξωτερικές κατασκευές, τα σύγχρονα θέατρα, όπως καλή ώρα εδώ είναι κλειστοί χώροι. Εικαστικές τέχνες, σκηνικά, έχουμε τη μεγάλη χαρά να έχουμε μαθήτρια την ζωγράφο, στην οποία αναφέρθηκε ο διευθυντής μας, τη Ρένια Τικούλα, που βλέπετε τους όμορφους πίνακες που δημιούργησε στα σκηνικά. Μουσική, χορός, δημασία, μακιγιάζ, φωτισμός, όλες οι τέχνες συνενώνονται για να δώσουν το τελικό αποτέλεσμα. Εξού και το θέατρο θεωρείται από τις κορυφαίες μορφές τέχνης. Σήμερα, ωστόσο, σε αυτές τις συνθήκες στις οποίες ζούμε, όπου υπάρχει έκσταση της νεανικής βίας και παραβατικότητας, εκτός και δυστυχώς και εντός των σχολείων, πρέπει επιβάλλεται η εκπαίδευση να καλλιεργεί τη θεατροφιλία των μαθητών και γενικώς την επαφή του με την τέχνη, την επαφή τους με την τέχνη. Εξάλλου, η τέχνη και ο αθλητισμός είναι τα πιο ισχυρά αντίδοτα στη βία. Προσφέρουν ένα ασφαλές καταφύγιο. Είμαι πεπισμένος ότι η συντριπτική πλειοψηφία των παιδιών σας, των μαθητών μας, στέκονται μακριά από αυτές τις ενέργειες οι οποίες μόνο αδιέξοδα και προβλήματα δημιουργούν σε όλους. Το ερασιτεχνικό θέατρο και γενικά, μια και αναφερόμαστε σε σχολικούς θεάσους, είναι κάτι το μαγικό. Εμπεριέχει όλα εκείνα τα στοιχεία της γνήσιας ψυχαγωγίας, η οποία μόνο θετικά αποτελέσματα και επιδράσεις έχει στην ανάπτυξη, την ψυχοπνευματική των εφήβων και γενικότερα των ανθρώπων όλων. Αγκαλιάστε λοιπόν με αγάπη την προσπάθεια των μαθητών, των συμμαθητών σας, των παιδιών, και είναι μεγάλα ταλέντα, θα το διαπιστώσετε, είμαι σίγουρος, και απολαύστε με τη δέουσα προσοχή την παράσταση. Είναι σίγουρο το συγκεκριμένο έργο του Μολιέρου. Ο Μολιέρος γνώριζε άριστα την αρχαία ελληνική κωμωδία, τον Αριστοφάνη, παρόλο που το συγκεκριμένο έργο δεν είναι πολιτική κωμωδία όπως έγραψε ο Αριστοφάνης, ονομαστή κωμωδία, αλλά κυρίως το Μένανδρο, τη Νέα Κωμωδία και όλους τους άλλους μεγάλους κωμωδιογράφους της αρχαιότητας. Μας άφησε ένα έργο το οποίο είναι απολαυστικό, εξόχως, ψυχαγωγικό και παιδαγωγικό. Μου επιτρέψετε να συγχαρώ και εγώ από το βήμα τους βασικούς συντελεστές της παράστασης, τους μαθητές και τις μαθήτρες και τους μαθητές ηθοποιούς, τη ζωγράφου μας τη Ρένια Τικούλα, τις συναδέλφισες συντελεστές της παράστασης, την κυρία Κρύου, την κυρία Μικατσιού και την κυρία Βούζα, την οποία προτρέπω να συνεχίσει τη σκηνοθετική της δράση. Σίγουρα έχει πολλά να δώσει και στον καλλιτεχνικό χώρο
Καλή διασκέδαση, να απολαύσετε την παράσταση. Εδώ είμαι και σου λέω ότι κάνω και λέω ό,τι θέλω. Εγώ είμαι το αφεντικό. Και εγώ σου λέω ότι θέλω να ζει σύμφωνα με τα γούστα μου. Δεν σε παντρεύτηκα για να υποφέρω τις τρέλες σου. Ωχ, Θεέ μου, τι βάσο να έχεις γυναίκα και μάλιστα δικιά σου. Και πόσο δίκιο είχε ο Αριστοτέλης όταν λέει πως η γυναίκα είναι χειρότερη από το διάολο. Ακούστε ένα σπουδαγμένο. Ξέρει και τον Αριστοτέλη. Μάλιστα, σπουδαγμένος. Βρες μου άλλο να κόβει ξύλα σαν εμένα. Θεότρελε, άχρηστε, βαρεμένε. Πανούκλα. Καταραμένη ώρα και η μέρα που πήγα στο παπάκι είπα τον ναι. Άκου τι λέει. Καταραμένος να είναι εκείνος που έβγαλε την άδεια του γάμου και με έβαλε να υπογράψω την καταστροφή μου. Βέβαια. Έχεις δίκιο να παραπονιέσαι για αυτή την υπόθεση. Τι λες, βρε! Εσύ, βρε κακομοίρη, έπρεπε κάθε στιγμή να ευχαριστείς τον Θεό που με πήρες για γυναίκα σου. Σου έπρεπε, βρε, να πάρεις γυναίκα σαν και εμένα. Βέβαια, βέβαια. Τιμήθηκα πολύ που πήγα στο βρωμό σοδό σου. Θυμάμαι τώρα πόσο περήφανο στάθηκα την πρώτη νύχτα του γάμου μου. Και άντε, μη λες πολλά, γιατί έχω κι εγώ να πω πράγματα πάνω σε αυτό. Τι θα έλεγες, για πέστα να δούμε. Φτάνει! Ας τα αφήσουμε στην άκρη. Ας τα ξέρουμε μονάχα τα δυο μας. Ήσουν πολύ τυχερή που βρέθηκα εγώ και με τίμησες. Βέβαια, πολύ τυχερή που σε πήρα. Σου πήρα ένα παραλυμμένο. Ένα ακαμάτι που μου τρώει ό,τι κερδίζω. Ψέματα! Εγώ δεν τρώω τίποτα. Μόναχα πήρα. Πουλάει ένα-ένα ό,τι έχω μέσα στο σπίτι. Α, έτσι είναι τα ζευγάρια. Που δεν μου αφήνει εύκολο μέσα στο σπίτι. Να το συγκινήσεις πιο εύκολα. Μου πούλησε μέχρι και το κρεβάτι μου. Τώρα θα ξυπνάς πιο νωρίς. Που όλη μέρα πετουλιάζει και παίζει χαρτιά. Αυτό το κάνω να μην στεναχωριέμαι. Έχω 4 παιδιά στην πλάτη μου. Ας τα κάτω. Που μου ζητάνε όλη την ώρα ψωμί. Δώσ' τους ξύλο. Και νομίζεις, βρε μεθύστακα, ότι η δουλειά αυτή θα τραβάει έτσι. Σε παρακαλώ, ηρέμησε γυναικούλα μου. Και ότι αιώνια εγώ θα υποφέρω τις υψιές σου και τις ακολασίες σου. Γυναικούλα μου, ξέρεις ότι η υπομονή μου δεν είναι πολύ μεγάλη και το χέρι μου είναι κάπως καψουλάτο. Πολύ που λογαριάζω τις φοβέρες σου. Γυναικάκι μου, θα ρώσει τράει πάλι ο πίσω σου. Θα σου δείξω εγώ, ρε, καθόλου δεν σε φοβάμαι. Ρε, θα σε απέσω το ξύλο. Πού να μου χαθείς μεθύστακα. Θα σε μαυρίσω. Παλιά άνθρωπε. Εσύ δεν βάζεις μυαλό με τίποτα, έλα εδώ. Βοήθεια. Τώρα βοήθεια. Θα μου το πληρώσεις. Μα απειλείς. Γειτόνι, τι γίνεται, τι πάθει, ντροπή, μανούρισα που δεν έχει τη γυναίκα του. Κι αν εμένα μ' αρέσει να με δέρνει. Γιατί ανακατεύεσαι εσύ. Όχι, ρωτώ. Έχεις εσύ καμιά δουλειά και ανακατεύεσαι. Καμία απολύτως. Ακούσε εκεί αδιατροπιά να θέλουν να εμποδίζουν τους άντρες να δέρνουν τις γυναίκες τους. Γιατί ανακατεύεσαι εσύ. Και είσαι ίδιος να χώνεις τη μύτη σου σε πράγματα που δεν σε αφορούν. Γείτονά μου, σου ζητώ πραγματικά συγγνώμη το βάζει της καρδιάς μου. Δώσε να καταλάβει, και άμα θες βοήθεια. Δεν θέλω, όλο και μόνος μου. Όποτε γουστάρω θα την κουμπανάω και όποτε δεν γουστάρω δεν την κουμπανάω, κατάλαβες. Είναι η δικιά μου γυναίκα και η δικιά σου. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα. Και πώς μάθε ότι ο Κικέρον λέει, όπου δεν σε σπέρνουν να μην φυτώνεις, ρε, έλα εδώ και εσύ. Έλα εδώ. Έλα γυναικούλα μου, ας μονιάσω. Με συγγύρισες καλά και τώρα. Άντε καλέ. Έλα, συγχώρεσαι, δώσ' μου το χέρι σου. Δεν θέλω. Πώς? Είπα δεν θέλω. Έλα καλέ, στα αστεία το έκανα. Άστα αυτά. Έλα, σε παρακαλώ γυναικούλα μου, συγχώρεσαι, δώσ' μου το χέρι σου. Άντε καλά, σε συγχωρώ. Αν θα μου το πληρώσεις. Άντε καημένη, είσαι ανόητη να δίνεις σημασία σε κάτι τέτοια. Αυτά είναι μικροπράγματα, πράγματα αγάπης. Μετέξει μπαστούνιες, τη δυναμώνουν την αγάπη. Άντε, πάω στο δάσο να κόψω τα ξύλα μου. Τράβα και μη σε μέλη. Δεν θα ξεχάσω. Η εκδίκηση βράζει μέσα.
Γνωρίζω καλά πως μια γυναίκα βρίσκει πάντα τρόπο να εκδικηθεί τον άντρα της. Μα εγώ δεν θέλω ψευτοπράγματα. Θέλω να νιώσει καλά την εκδίκησή μου. Δεν πρόκειται να χωνέψω εγώ την προσβολή που μου έκανε. Έπου να πάρει, άντε να δούμε τώρα. Πώς θα ξεπερδέσουμε από αυτή την ιστορία και να πεις ότι ξέραμε τι ψάχνουμε εδώ και εκεί που γυρνάμε. Τι τα θες τώρα και σε αυτά, ρε φίλοι. Εξάλλου, πρέπει να κάνουμε ό,τι μας διέταξε το αφεντικό μας. Πρέπει να βρούμε έναν ικανό γιατρό που θα μπορέσει να γιατρέψει την κόρη της. Τη μικρή μας αφεντικίνα, που στα καλά καθούμενα έχασε τη μιλιά της. Και εξαιτίας αυτού ακυρώθηκε ο γάμος. Και να ξέρεις, άμα γίνει ο γάμος, όλα και κάτι θα κερδίσουμε. Γιατί ο γαμπρός είναι ματσωμένος. Αχ, και πώς θα μπορέσω να βρω έναν τρόπο να το εκδικηθώ. Δεν μου λες. Να σου πω. Μα και ξέρεις, τι τη βάρεσε την άλλη στο κεφάλι. Ή τζάμπα χαλάνε για τρίτα λατινικά. Αυτό δεν ψάχνουμε. Έναν ικανό γιατρό. Ψάξε, λέει ο λόγος, όλο και κάτι θα βρούμε. Βέβαια. Πρέπει με κάθε τρόπο να τον εκδικηθώ. Οι μπαστούνιές μου κάτσαν στο στομάχι και δεν μπορώ να τις χωνέψω και... Αχ, συγγνώμη κύριοι, δεν σας είδα. Έψαχνα με το μυαλό μου να βρω κάτι που με ενοχλεί. Καθένας με τις έγκλησες σε αυτόν τον κόσμο. Να και εμείς που ψάχνουμε κάτι που ευχόμαστε να είχαμε βρει. Μήπως είναι τίποτα που θα μπορούσα να σας βοηθήσω? Δεν είναι τίποτα παράξενο, κυρία μου. Βλέπετε, ψάχνουμε να βρούμε έναν ικανό άνθρωπο. Έναν ικανό γιατρό που θα μπορέσει να μας βοηθήσει. Φταίω εγώ που με βοηθάει ο Θεός να εκδικηθώ τον παραλυμμένο μου. Λοιπόν, κύριοι, είστε πολύ τυχεροί, γιατί εδώ θα βρείτε ό,τι ζητάτε. Έχουμε έναν άνθρωπο που είναι ο πιο σπουδαίος γιατρός από όλους, για όλες τις αρρώστιες, ακόμα και τις πιο απελπιστικές. Για το όνομα του Θεού. Και πού μπορούμε να τον ευρούμε? Θα τον βρείτε λίγο πιο πέρα, διασκεδάζει να κόβει ξύλα. Μα καλά, γιατρός. Και κόβει ξύλα. Θα μαζεύει κανένα βότανο. Όχι. Είναι άνθρωπος παράξενος. Ευχαριστιέται να κάνει κάτι τέτοιο. Είναι ιδιότροπος, ασυνήθιστος, που άμα τον δει το μάτι σου δεν τον πιάνει για γιατρό. Μερικές φορές μάλιστα κάνει τον αγράμματο. Κρύβει την επιστήμη του και πασχίζει να μην δείχνει το μεγάλο δώρο που του χάρισε ο Θεός. Παράξενη τρέλα, αλλά θα μου πεις τώρα όλοι οι μεγάλοι άνθρωποι έχουν κάποια τρέλα ανακατωμένη με την επιστήμη του. Η τρέλα αυτού είναι πιο μεγάλη από ό,τι μπορείς να φανταστείς. Μερικές φορές μάλιστα φτάνει στο σημείο να τον δείρεις για να παραδεχτεί την ικανότητά του. Βέβαια. Και σας προειδοποιώ ότι αν του χωθεί το ξερό του να σας πει ότι δεν είναι γιατρός, δεν θα μπορέσετε να κάνετε τίποτα. Πρέπει τότε μονάχα ο καθένας από εσάς να πάρετε το ξύλο και να το ξυλοφορτώσετε καλά, μέχρι να παραδεχτεί ότι είναι γιατρός. Έτσι κάνουμε κι εμείς άμα τύχει και το χρειαζόμαστε καμιά φορά. Παράξενη τρέλα. Έχεις δίκιο, αλλά ύστερα από αυτό θα δεις. Κάνει θαύματα. Και είναι αλήθεια ότι είναι τόσο ικανός όσο λένε? Βέβαια. Είναι άνθρωπος που κάνει θαύματα, σας λέω. Πριν από 6 μήνες ήταν μια γυναίκα άρρωστη, που όλοι οι γιατροί την είχαν ξεγραμμένη. Μάλιστα, την πιστεύαν πεθαμένη περίπου 6 ώρες και ετοιμαζόταν να τη θάψουν. Ώσπου καταφέρουν με τη βία, δεν το ξεχνάμε αυτό, να φέρουν τον γιατρό που σας λέω. Μόλις την εξετάζει λοιπόν, της βάζει στο στόμα μια σταγόνα από δεν ξέρω κι εγώ τι πράγμα, και αμέσως η γυναίκα βάλθηκε να περπατάμε στο δωμάτιο, λες και δεν είχε ποτέ τίποτα. Τι λες τώρα? Αν το άλλο, πριν από 3 εβδομάδες, ένα παιδί 12 χρονών έπεσε από το καπελαριό και έσπασε τα χέρια του, τα πόδια του, το κεφάλι. Τέλος πάντων, το μολόι έγινε. Τρέχουν και φέρνουν τον γιατρό με το ξύλο. Είπαμε, δεν το ξεχνάμε αυτό. Το τρίβει εκεί με μια δικιά του αλφή και αμέσως το παιδί σηκώθηκε να τρέξει με τους φίλους του. Τι μου λες τώρα? Μιλάμε για σωστό θαύμα. Μου φαίνεται πως αυτός ο γιατρός θα κατέχει την παγκόσμια ιατρική. Έτσι είναι που το λες. Και πώς λέγεται? Σχαναρέλος, αλλά είναι εύκολο να το γνωρίσετε. Κρατάει ένα μπουκάλι κρασί. Α, κατάλαβα. Τι γιατρός θα έλεγε για να κρατήσει το κρασάκι. Τέλος πάντων. Και είναι τόσο ικανός έτσι. Τόσο. Τέλος πάντων, κυρία μου, σας ευχαριστούμε για όλα όσα μας είπατε. Τίποτα. Α, να θυμάστε μόνο αυτό που σας είπα. Μη σε νοιάζει, αν έχει όρεξη για ξύλο, να το περιποιηθούμε και με το παραπάνω. Μου φαίνεται πως κατέχαμε πάλι και λεπούρι. Σε ένα βαθύ λαγούνι, με ένα μπουκάλι αχρούμι. Πολύ κουράστηκα. Ας κατεβάσουμε κανένα αεροφυξιά.
φαίνεται σαν κάποιον αυτό να τραγουδάει. Σαν να κόβει ξύλα. Πολύ κουράστηκα. Πολλά μαζεύτηκαν αυτά. Ωραία, χαρά στα... Τι λέω, στο διάολο τα ξύλα. Άντε. Ωραία, μου φαίνεται ολόιδιος. Μόνο όπως μου την περιέγραψα. Πολύ κουραστήκαμε και σήμερα. Φτάνει μόνο τι είναι τούτη. Κύριε, να σας ρωτήσω. Είστε εσείς που ονομάζετε Σγαναρέλος? Πώς είπατε? Ρωτάω αν είστε εσείς που ονομάζετε Σγαναρέλος. Και ναι και όχι. Ανάλογα τον θέλουνε. Δεν τον θέλουμε για τίποτα περίεργο. Μονάχα για να τον περιποιηθούμε καταλήλως. Τότε ναι. Εγώ είμαι αυτός που λένε Σγαναρέλο. Κύριε, είμαστε πολύ ευτυχισμένοι που σας βρίσκουμε. Αλλά κύριε, σας παρακαλώ, φορέστε το καπέλο σας, να μην σας πειράξει ο ήλιος. Κύριε, μην το βγάζετε το καπέλο σας. Προφυλαχτείτε σας παρακαλώ. Πολλά κύριε. Πολύ ευγενικοί άνθρωποι. Ξέρω σου. Κύριε, δεν πρέπει να σας φαίνεται περίεργο που ερχόμαστε σε εσάς. Βλέπετε, οι τουρκισμένοι άνθρωποι είναι πάντοτε καλοζητούμενοι. Ξέρεις, ναι. Εμένα στο δουλειά δεν μου παραβγαίνει στο κόψιμο μου, δεν ξέρω κανένας. Κύριε μου, βέβαια. Δουλεύω σκληρά, σου λέω, είμαι δουλευταράς. Ναι, κύριε, όμως δεν πρόκειται για τα ξύλα. Και τα δίνω και σε πολύ καλή τιμή. Μπορεί δεν πάνε να τα δίνεις και τζάμπα. Σας λέω, δεν μας ενδιαφέρουν τα ξύλα. Εγώ πάντως δεν μπορώ να τα δώσω κοψοχρονιά. Κύριε, σας λέμε, δεν μας ενδιαφέρουν τα ξύλα σας. Μπορείς να βρεις τα φθηνότερα, αλλά σαν τα δικά μου. Κύριε, μην επιμένετε, δεν πρόκειται για τα ξύλα. Κοίταξε να δεις, εγώ τα κόβω με τρόπο μοναδικό. Κύριε, μην επιμένετε, δεν μας ενδιαφέρουν τα ξύλα σας. Δεν μπορείς να βρεις τη δουλειά καλύτερο από μένα, το λέω εγώ. Κύριε, αφήστε τις χαζομάρες. Σας λέμε, ξέρουμε καλά τα πράγματα. Άμα τα ξέρεις καλά τα πράγματα, πρέπει να ξέρεις ότι δεν μου παραβγαίνει κανένας. Είμαι καλύτερος στο δουλειό. Κύριε, για τελευταία φορά, μην μας μιλάτε για τα ξύλα για να μην αναγκαστούμε να φτάσουμε στα άκρα. Ποια άκρα? Να, κάτι πραγματάκι που θα μας κάνει να λυπηθούμε λίγο. Κάντε ό,τι θέλετε. Δεν καταλαβαίνω τι μου λέτε. Δηλαδή, επιμένετε να λέτε ότι δεν είστε γιατρός. Τι να είμαι? Γιατρός? Στο συγγενές μου. Γιατρός είσαι γνωστός ρε. Κύριε, τι λέτε? Δηλαδή, θέλω να μου πείτε πως δεν είστε γιατρός. Πού τη βρήκα εγώ, δεν είμαι γιατρός, βέβαια. Μου φαίνεται τώρα πως πρέπει να βάλουμε μπρος το φάρμακο. Δεν είστε λοιπόν γιατρός? Όχι. Δεν είστε γιατρός. Όχι ρε. Δεν είστε ρε. Είμαι. Κύριε, γιατί μας αναγκάσετε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο? Σας βεβαιώνω ότι νιώθω πολύ μεγάλη λύπηση τώρα. Για ποιον λόγο μας βάλετε στον κόπο να σε χτυπήσουμε δηλαδή? Κύριε, πείτε μου, το κάνετε στα αστεία, μήπως έχετε τρέλα? Σώνει και δεν να με κάνετε γιατρό. Όπα, δηλαδή, ακόμα επιμένετε δεν είστε γιατρός. Ο διάολος να με πάρει αν είμαι γιατρός. Ώστε δεν είστε γιατρός, αλήθεια έτσι? Όχι ρε. Σίγουρα. Σίγουρα. Δεν είστε γιατρός. Δεν είμαι. Καλά, δεν είστε γιατρός. Είμαι. Είμαι. Και γιατρός είμαι και φαρμακοποιός και μαμή και πουλτόζα είμαι. Προτιμώ να τα παραδεχτώ όλα παρά να με σκοτώσετε στο ξύλο. Κύριε, τώρα νιώθω πολύ μεγάλη ευχαρίστηση που σας ακούω να μιλάτε κατά αυτόν τον τρόπο. Να πω κι εγώ την αλήθεια, είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Κύριε, πείτε μου την αλήθεια. Δεν κάνετε κανένα λάθος. Εγώ είμαι ο γιατρός που ψάχνετε. Κανένα. Είμαι οπωσδήποτε γιατρός. Οπωσδήποτε. Τι μου λες και δεν το ξέρω. Κύριε, τι εννοείτε, είστε ο πιο ικανός γιατρός του κόσμου. Εσείς κιόλας, ήταν μια γυναίκα 6 ώρες πεθαμένη. Την ετοίμασαν για να τη θάψουν. Και να που έρχεστε εσείς, της βάζετε μια ποιος ξέρει τι σταγόνα στο στόμα και τσουπ, κατευθείαν η γυναίκα περπατούσε μες στο δωμάτιο χωρίς σαν να μην τρέχει τίποτα. Τσουπ. Μωρέ το άλλο. Έχει κι άλλο. Έχει κι άλλο. Όχι Παναγία μου θα πω. Ήταν ένα παιδάκι κοντά 12 χρονών. Έπεσε στο κεφάλι του καμπαναριό. Έσπασε χέρι, πόδια, κεφάλι. Τελά πέρσετε εσείς. Το τρίβετε εκεί με μια διαολαλυφή, ποιος ξέρει τι ήτανε, και τσαφ, το παιδάκι αμέσως σηκώθηκε και έτρεξε να παίξει με τους φίλους του. Τσαφ. Πριν τσουπ, τώρα τσαφ. Κύριε, έτσι κι αλλιώς θα μείνετε πολύ ικανοποιημένος από εμάς. Θα κερδίσετε πολύ παραδάκι. Πολύ παραδάκι. Εννοείται. Τότε ναι φίλε μου, εγώ είμαι ο γιατρός που ψάχνεις. Το είχα ξεχάσει, τώρα το θυμήθηκα. Και δεν μου λες, Να σας πω. πού πρέπει να πάμε? Όχι πολύ μακριά. Είναι ανάγκη να επισκεφτείτε μια κόρη που έχει χάσει τη μιλιά της. Εγώ δεν τη βρήκα τη μιλιά της. Καρδιασκιαστία φαντασία. Κύριε, προχωρήστε σας παρακαλώ. Πώς, χωρίς ιατρικό φόρεμα. Θα πάρουμε ένα. Ας είναι. Έλα εδώ εσύ ο ψηλός. Παρακαλώ. Πάρε. Πρόσεχε την καλά. Εδώ μέσα βάλω τα σιρόπια μου. Και πρόσεχες διαταγές του γιατρού. Απ' την άλλη. Ο γιατρός
αρχίσει να αρέσει. Πιστεύω θα πετύχει. Κάτι θα κάνω. Μα... Είναι πολύ ικανοποιημένος από εμάς. Σας βρήκαμε το πιο ικανό γιατρό του κόσμου. Ναι, θα μιλήσω λίγο κι εγώ όμως. Άντε, μίλα, θα πείτε. Λοιπόν, κύριε, ο γιατρός που φέραμε δεν αστιεύεται. Και όλοι οι άλλοι γιατροί που φέραμε προπολούν να εξετάσουν την κόρη σας, δεν το φτάνουν ούτε στη σόλα του κοπουσιού του. Είναι άνθρωπος ικανός, μυαλωμένος, αλλά καμιά φορά του ξεφεύγουν μια-δυο βλακιούλες. Μάλιστα, το αρέσει να αστιεύεται που και που και με το συμπάθειο, έτσι. Είναι σαν να του λασκάρουν κανένα πηδούλες, αλλά θα δείτε, είναι πολύ καλό γιατρός, κάνει θαύματα. Η φήμη του έφτασε κιόλας εδώ και τόσοι άνθρωποι ψάχνουν να τον ευρούν. Λοιπόν, τι μου λέτε, Την αλήθεια. ανυπομονώ, το γνωρίσω. Προς, πηγαίνετε φέρετε τον γρήγορα. Αμέσως. Να σου πω, παιδικούλη μου, ό,τι κάμαν οι άλλοι γιατροί θα κάνουν και παιδιά. Εγώ στο λέω, το καλύτερο γιατρικό για την κόρη σου είναι ένας καλός και όμορφος σταυρός. Θα τον εχαίρει την καρδούλα της και όχι μόνο. Όχι να σου πω εγώ, καλή μου παραμάνα. Εσύ να κοιτάς τη δουλειά σου και δεν σου πέφτει λόγος. Πάψε πια, μωρή Ζακελίνα, και μη φυτρώνεις εκεί που δεν σε παίρνουν. Εγώ σας λέω και σας ξαναλέω ότι όλοι τους γιατροί θα κάνουν μια τρύπα στο νερό. Η κόρη σου παιδικό δεν έχει ανάγκη από συνάδελφο και ένα ρόσπορο. Της χρειάζεται ένας σταυρός. Είναι το καλύτερο γιατρικό και πρέπει όλους στο κοριτσιό σου. Δεν βλέπεις μωρή παραμάνα τα χάλια της, πως την κατάτιζαν οι γαμπροί. Και μου μιλάς ακόμη για πατριαρχή κουραφέξαλα. Στο κάτω-κάτω. Εγώ όταν αποφάσισα να την παντρέψω, εκείνη δεν αντιστάθηκε στη θέλησή μου. Σωστά κρέμεις αφεντικό. Βέβαια κρέμεις σωστά. Βασιλιάς είμαι. Ναι, αλλά ήθελες να της δώσω έναν άνθρωπο που δεν τον θέλει. Γιατί να μην πάρει τον κύριο Λέανδρο που είναι και της καρδιάς της. Να δεις τότε πώς θα σε υπάρχω. Και τώρα έτσι που είναι, βάζω στοίχημα ότι άμα του τη δώσεις, αυτός θα την πάρει ευθύς αμέσως. Βέβαια θα την πάρει. Χορό εδώ είναι. Αλλά μάθε παραμάνα ότι αυτός ο Λέανδρος δεν είναι για τη δικιά μου την κόρη. Δεν έχει το παραδάκι που έχει ο άλλος. Α, μα τι λες τώρα, αφεντικούλη. Έχει ένα θείο πολύ πλούσιο. Και ο κύριος Λέανδρος είναι ο μόνος κληρονόμος του. Αυτές οι κληρονομιές εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου. Μου φαίνονται χαζομάρες. Άρες, νάρες, κουκουνάρες. Δικό σου είναι ότι έχει στο χέρι. Άμα περιμένεις από τους άλλους, παίξε μου και γλίστρισε. Στο κάτω-κάτω, να πούμε και αυτό. Ο Χάρος δεν ακούει πάντα τις προσευχές των κληρονόμων. Και άμα περιμένεις να φας απαλού, πεθάνεις από την πείνα. Εγώ έχω ακούσει πως το γάμο τα πλούτη μόνο τους δεν φέρουν την ευτυχία. Ούτε και η φτώχεια πάντως. Πιο πολύ αξίζει η αγάπη και η καλή καρδιά. Μα οι πατεράδες και οι μανάδες έχουν στην καταραμένη συνήθεια να ρωτούν πάντοτε. Πόσα έχει, πόσα βγάζει, το ίδιο και για την ύφη. Καλή ώρα σαν το μαστροπέδο τον κουμπάρο, που αντί να δώσει την κόρη του τη Μαρία, μπουμπούκι 18χρονο, στο Γιωργάκι το λεβεντόπεδο, που αγαπιόντουσαν κιόλας κρυφά, την έδωκε στο γεροθωμά το Γεροξούρα. Αχ, καημένη Μαρία, ήταν κόκκινη σαν το ρόδο, κυτρίνησε σαν το κηδόνι και έγινε αγνώριστη. Πάρε το αφεντικό μου, σαν παράδειγμα. Σε αυτή τη ζωή μόνο η χαρά έχει αξία. Και εγώ στην κόρη μου θα δώσω ένα λεβεντόπεδο που θα την καλοκαρδίσει και θα περιφρονήσω τα πλούτη όλου του κόσμου. Να σου πω, νομίζω θα έχεις παρακάνει. Είσαι εδώ για να συντροφεύεις την κόρη μου. Τίποτα παραπάνω. Μας ζάλισες με τη φλιαρία σου. Κι άντε μην το βάλουμε σε βυρί. Καλά σου λέει μόλις επίλυνα πια. Σκασμός. Τι θα σε δίνει συμβουλές στο βασιλιά. Τι νομίζεις. Δεν είναι άνθρωπος ικανός και μυαλωμένος και δεν μπορεί να βάλει μόνο στις αποφάσεις. Άντε πήγαινε να δεις τι κάνει η κόρη του και άσε τις αποφάσεις σου. Έτσι κι αλλιώς ο βασιλιάς μας είναι άνθρωπος μυαλωμένος και μπορεί να πάρει δικές του αποφάσεις. Τίποτα χρήματα, μαλακά παιδί μου.
Εντάξει, απλά θέλω να της βάλω λίγο μυαλό γιατί σαν πολύ αέρα πήρε. Αλλά μη παράς. Εντάξει, συγγνώμη. Καλά, σε έρθει. Αλλά να ξέρετε δεν θα κάνει τίποτα. Καλά. Κύριε, ετοιμαστείτε, ο γιατρός μας έρχεται. Από πού? Γιατρέ, γιατρέ. Πού είναι ο γιατρός μας? Από εδώ, Λουκά. Πού το? Κύριε γιατρέ, χαίρομαι πάρα πολύ που σας έχω στο σπίτι μου. Έχουμε μεγάλη ανάγκη την επιστήμη σας. Ο Ιπποκράτης λέει ότι και οι δυο πρέπει να φοράμε καπέλα. Ο Ιπποκράτης το λέει αυτό. Μάλιστα. Και σε ποιο κεφάλαιο? Στο κεφάλαιο περί καπέλων. Αφού το λέει ο Ιπποκράτης, μπρος, φέρτε μου το καπέλο. Τι είναι αυτό? Αυτό βρήκα. Κύριε γιατρέ, μάθαμε για τα δομαστάσεις και τα δώματα. Σε ποιον μιλάτε? Μα σε σώσει. Μα εγώ δεν είμαι γιατρός. Δεν είσαι γιατρός? Όχι βέβαια. Για να δω. Τώρα μήπως είσαι, γιατί και εγώ με τον ίδιο τρόπο πήρα το δίπλωμα. Τι διαουδάστε μου που παλίσατε εδώ. Κύριε, σας είπαμε, είναι άνθρωπος μυαλωμένος, ικανός, αλλά είναι λίγο χαζός. Μπορεί. Αλλά εγώ θα μου διώξω. Γι' αυτόν και τις χαζομάρες του. Κύριε, μη δίνετε σημασία σας είπαμε. Το αρέσει να αστιεύετε. Δεν μ' αρέσουν καθόλου τα αστεία του. Κύριε, συγχωρέστε με για το θάρρος που πήρα να σας ξυλοφορτώσω. Δεν πειράζει. Αυτές οι μπαστούνιες Μα σας είπα, δεν πειράζει. που είχα τιμή να σας δώσω. Ας μην γίνεται λόγος, κύριε, έχουμε και δουλειές. Έχουμε μια αρρωστή κόρη. Άρρωστη κόρη είπες. Βέβαια. Πόσο χαίρομαι φίλε μου. Δηλαδή θα ευχόμουν όλη η οικογένεια άρρωστη να ήταν. Να σου δείξω πόσο πρόθυμος είμαι να βοηθήσω. Ευχαριστούμε πολύ για τα αισθήματά σας. Και δεν μου λες πώς την λένε την κόρη σου? Λουκία. Αχ, Λουκία, Λουκία. Τι ωραίο όνομα να της δίνεις φάρμακα. Πάρε Λουκία. Μάλιστα. Πάμε εδώ τι γίνεται. Μια στιγμή. Ποια είναι αυτή εδώ η λεβέντο γυναίκα? Ποια? Αυτή είναι εδώ πέρα. Α, αυτή. Η Ζακελίνη, η παραμάνα της κόρης μου. Σπουδαίος στόματος. Άχρε παραμάνα, γλυκιά μου παραμάνα, όλη μου η επιστήμη σκλάβα της παραμανίας σου. Θα ήθελα να σου πω ότι θα ήμουν πολύ τυχερός να ήμουν εκείνο το παιδάκι που θα βύζει από αυτά όταν... Κύριε γιατρέ, δεν πειράζει κιόλας έτσι, αλλά αφήστε τη γυναίκα μου σας παρακαλώ. Πώς? Γυναίκα σου αυτήν εδώ! Να σε συγχαρώ φίλε μου! Να σε συγχαρώ! Να σε συγχαρώ όμως για τη γυναίκα σου! Όχι, τα πειρά δεν χρειάζεται. Μα φίλε, εγώ ξέρεις χαίρομαι με τη χαρά και των δυο σας. Και έτσι όπως αγκαλιάζω εσένα, έτσι αγκαλιάζω και τη γυναίκα σου. Πάρε μέτρα λέμε. Παράξενος άνθρωπος μεγάλε. Εγώ παράξενο. Να μην χαρώ κι εγώ με ένα τέτοιο κόσμημα. Όχι. Μα πώς? Όπως χαίρομαι με εσένα, έτσι θα χαρώ και με τη γυναίκα σου. Όπως συγχαίρομαι με εσένα, έτσι θα συγχαρώ και τη γυναίκα σου. Άρα παραπέρα, να σου πω, με μένα κάνω ό,τι σου γουστάρει. Αν νομίζω ότι σε παίρνει. Με τη γυναίκα μου, κομμένα τα πολλά προβλήματα. Τώρα, όπου να αναφέρουν την κόρη μου. Την περιμένω κύριε, με όλη μου την ιατρική επιστήμη. Πού είναι η επιστήμη? Εδώ μέσα. Μα όπως είπα και προηγουμένως, ενδιαφέρομαι για όλη σου την οικογένεια. Και έτσι θεωρώ καθήκον μου να δοκιμάσω λίγο το γάλα της παραμάνας. Τι λέει? Είναι καθήκον του γιατρού υποχρέωση κύριε να δοκιμάσει και την παραμάνα. Εγώ σου προειδοποίησα. Μα ποιος είσαι εσύ? Θα διακόψεις τον γιατρό από το έργο του. Μάνα λες εσύ. Φεύγω από εκεί είπα. Πας και δεν είμαι αρκετά μεγάλη για να προστατεύσω τον εαυτό μου αν μου κάνει κάτι που δεν πρέπει. Αν αγαθείς, βλάκα, ζηλεύεις τη γυναίκα σου. Ησυχία! Πόρο, που να ανέχει την κόρη μου. Η κόρη σας, κύριε. Αυτή είναι η άρρωστη. Αυτή. Δεν έχω άλλη κόρη. Και αν μου πεθάνει θα είμαι παρηγόρητος. Να προσέχει καλά. Δεν επιτρέπεται να πεθάνει χωρίς συνταγή γιατρού. Τι λέει? Μπρος, φέρτε ένα κάτισμα. Αμέσως. Μπράβο ρε αγόρι. Τι λέει? Κάτσε κορίτσι μου. Να είναι άρρωστη, πολύ νόσημη και θα ρω πως ένα παλικάρι θα την περνούσε ζάχαρη. Τι κάνετε να γελάσει κύριε γιατρέ? Τόσο το καλύτερο. Όταν ο γιατρός κάνει τον ασθενή να γελάσει είναι καλό σημάδι. Για πες μου κορίτσι μου, από τι υποφέρεις? Τι είναι αυτό? Τι λες μικρή, τι κορακίστηκαν αυτά? Να κύριε γιατρέ, αυτή ακριβώς είναι η ασθενειά της. Έχει βουβαθεί και δεν μπορούμε να καταλάβουμε το γιατί. Και μετά από αυτό το δυστύχημα, αναγκαστήκαμε να ακυρώσουμε και το γάμο. Γιατί? Ο γαμπρός την πρώτα να θεραπευτεί και μετά να την πάρει. Δεν μπορεί να την πάρει δάκι μου εκεί. Ποιος είναι αυτός ο βλάκας
που δεν θέλει τη γυναίκα του Μουγκή. Η δική μου έτσι και δεν μιλούσε, δεν την κέντρευε ποτέ. Ούτε εγώ. Καλά. Αυτοί εδώ θέλουν να τη φτιάξεις. Για εδώ. Νιώθει μεγάλους πόνους. Πολύ μεγάλος. Υποφέρει. Δεν φαντάζεσαι, κύριε γιατρέ. Εκεί που ξέρεις πάει. Πιστεύω. Ικανοποιητικά. Α, δεν ξέρω εγώ από αυτά. Ρε παιδί μου, η ποσότητα είναι ικανοποιητική. Μη με ρωτάτε εμένα τέτοια. Δεν ξέρω. Βασιλιάς είμαι. Βέβαια, βασιλιάς δεν πάει. Για δώσ' μου το σφιγμό σου, κορίτσι μου. Πω! Να, ένας σφιγμός που ολοφάνερα δείχνει ότι η κόρη σου είναι Μουγκή. Ναι, ναι, αυτό είναι, κύριε γιατρέ. Το βρήκατε. Μωρέ, μπράβο, με το πρώτο πέτυχε διάνα την αρρώστια της. Κύριε, δεν πρέπει να σας φαίνεται παράξενο. Ένας γιατρουδάκος τι θα σου έλεγε, μήπως είναι αυτό, μήπως είναι τ' άλλο, αλλά οι μεγάλοι γιατροί σαν εμένα πετυχαίνουν διάνα την αρρώστια. Βέβαια, βέβαια. Όντως, τη βρήκατε, αλλά η αιτία της ασθένειας, ποια πρέπει να είναι. Α, μα τίποτα πιο εύκολο. Αυτό γίνεται και δεν μπορεί να μιλήσει. Βέβαια, βέβαια, αλλά ο λόγος της ασθένειας ποιος είναι. Α, όλοι οι μεγάλοι συγγραφείς θα σου πούν ότι αυτό γίνεται από εμπόδιο της γλώσσας. Μάλιστα. Ναι, αλλά η γνώμη σας στο θέμα ποια είναι. Η δική μου γνώμη, κύριε, συμβαδίζει με εκείνη το Αριστοτέλη. Λέει σπουδαία πράγματα σε αυτό. Σίγουρα. Ήταν σπουδαίος άνθρωπος και φιλόσοφος και να ήταν τόσο πιο μεγάλος από μένα. Με το καπέλο χωρίς. Χωρίς. Κύριε, θα τα πω τώρα ελληνικά, να τα καταλάβετε κι εσείς οι αγράμματοι. Αυτό γίνεται από κάτι παράξενες αναθυμιάσεις που δημιουργούνται εδώ χαμηλά στο... Δεν μου λες, λατινικά ξέρεις. Καθόλου. Τέλεια. Σπύρουν, σπέρουν, πόνα, μάμα, ξεφορτώνουν. Αχ, γιατί να μην σπουδάσω κι εγώ. Σπουδασμένος ο άνθρωπος με τα ούλα του, φαίνεται. Μάλιστα, τα λέει τόσο ωραία που δεν καταλαβαίνω λέξη. Αυτό έτσι κι αλλιώς. Θα τα πω ελληνικά, κύριε, να τα καταλαβαίνετε όλοι σας εδώ μέσα. Αυτό γίνεται από τις αναθυμιάσεις που σου προανέφερα. Δημιουργούνται εδώ χαμηλά, αριστερά στο σηκώτη. Ανεβαίνουν προς τα κάτω, πάνε δεξιά εδώ στην καρδιά. Και δια της μοιραίας αρτηρίας που οι Εβραίοι ονομάζουν κιούπιλε, ανεβαίνουν στον εγκέφαλο, που εμείς οι Έλληνες λέμε νιονιό, και με κάτι παράξενες διαδρομές, άπλα κατάπλα, κάνουν την κόρη σου Μουγκή. Α, τι ωραία που τα λέει ο γιατρός μας όμως. Μωρέ, να είχα κι εγώ τέτοια γλωσσάρα. Ναι, πράγματι. Η επιστημονική σας εξήγηση είναι πρώτης τάξης, κύριε γιατρέ. Αλλά μια απορία έχω εγώ. Δηλαδή, η θέση της καρδιάς και του σηκωτιού. Να νομίζω ότι είναι τα τοποθετείται διαφορετικά από ό,τι είναι. Δηλαδή, εγώ ξέρω ότι η καρδιά είναι αριστερά και σηκώνεται δεξιά. Ουχ. Α, ναι. Κάποτε ήταν έτσι, κύριε. Αλλά η επιστήμη, η ιατρική έχει κάνει μεγάλα βήματα προόδους και τα έχει αντίθετα. Α, δεν το ήξερα από αυτό. Με συγχωρείτε για την αμαθιά μου. Α, δεν υπάρχει λόγος να ζητάτε συγγνώμη, κύριε. Εξάλλου δεν υποχρεούστε να τα ξέρετε όπως εμείς οι μεγάλοι γιατροί. Σωστό και αυτό. Ναι, αλλά τι προτείνετε να κάνετε για αυτή την ασθένεια. Τι προτείνω να κάνουμε, Βέβαια. Προτείνω να ξαναπλαγιάσει το κρεβάτι της, κύριε, και να της δώσουμε μπόλικο ψωμί και κρασί. Ψωμί και κρασί. Μα γιατί αυτό. Θα σου εξηγήσω. Ξέρεις όταν κάποιος έχει ένα κατοικίδιο παπαγάλο, του δίνει μπόλικο κρασί και ψωμί και εκείνοι μαθαίνουν να μιλούν κατευθείαν. Α, σωστό κι αυτό. Γρήγορα. Μπόλικο κρασί και ψωμί. Έτσι. Κύριε, το βραδάκι θα ξαναπεράσω να δω τι κάνει η αρρωστή μας. Κάτσε να σας τροφοδοτήσω. Βεβαίως. Δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Θα με κάνουν να μιλήσω. Και τότε θα αναγκαστώ να παντρευτώ τον Οράκη, που έχει ένα δωμάτιο λύτς. Και να ξέρεις, αν συμβεί αυτό, εγώ θα πεθάνω. Εγώ θα παντρευτώ τον Λέανο, που με αγαπάει και τον αγαπώ. Και εσύ είμαι και Μουγκή. Πού και να μιλούσες. Ροδάνει η γλώσσα σου. Σιγότερα όμως, γιατί θα μας πάρουν μυρωδιά. Πρέπει να ειδοποιήσουμε τον Λέανο. Και τι θα κάνει. Δεν ξέρω. Κάτι θα βρει αυτός. Αλλά στο μεταξύ, να ξέρετε, εγώ θα πεθάνω. Έλα, σώπα κυρά. Γιατί η μόνη που βλέπω να πεθαίνει αν μας πάρουν χαμπάρι είμαι εγώ. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Στο μεταξύ, θα τρώω καναβούρι και θα πίνω κρασί.
Τι να σου πω, κυρά μου, καλύτερα να μασάσεις παρά να μιλάς τόσο που φωνάζεις. Ο έρωτας θέλει θυσίες. Πάντως, καναβούρι δεν είπε να φας. Εγώ λέω να πας μέσα και εγώ με τη σειρά μου θα πάω να βρω το λέοντρο. Και ως τότε τσιμουδιά. Μια στιγμή εσείς. Κύριε, θεωρώ καθήκον μου να δώσω μερικά φαρμακάκια σε αυτήν εδώ την παραμάνα. Παπαλίσαξες με την παραμάνα. Σε ποια να δώσω φάρμακα, σε μένα? Εγώ είμαι ο πιο καιρός άνθρωπος στον κόσμο. Τόσο το χειρότερο, παραμάνα μου, να τη φοβάσαι την πολλή υγεία. Δεν θα ήταν καθόλου κακό να σου κάνω μια φιλική θεραπεία. Ναι, εγώ κύριε γιατρέ, αυτό δεν το καταλαβαίνω. Άμα δεν έχεις τίποτα, γιατί να σου κάνω μια μικρή φιλική θεραπεία? Αυτό την μπλέκετε τώρα. Αδιάφορο! Η μέθοδος αυτή είναι σωτήρια. Όπως πίνουμε νερό γιατί κάποτε θα διψάσουμε, έτσι να κάνουμε και θεραπείες για την αρρώστια που έρχεται. Σωστά και αυτό. Καλά. Εγώ γι' αυτά δεν χαλώ τη χολή μου και δεν έχω σκοπό να κάνω το κορμί μου φαρμακαποθήκη. Είσαι δύσκολη στα φάρμακα, αλλά εγώ θα σε λογικέψω. Κύριε, εγώ να σας αποχαιρετήσω. Μια στιγμή εσείς. Μα τι φαίνεται? Μα να σας πληρώσω κύριε γιατρέ. Σας παρακαλώ, άνθρωπε μου, σας παρακαλώ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν θα τα δεχτώ. Δεν το συζητώ. Δεν το κάνω για τα χρήματα. Όχι, όχι. Με καμία δύναμη. Δεν με κυβερνά το συμφέρον. Εγώ το ξέρω αυτό. Θα κάνω μια εξαίρεση, κύριε. Φέρνω να γλιτώσουμε. Σας αποχαιρετώ. Γεια σας, γεια σας. Κάτσε πώς είμαι και σήμερα. Σε ένα βαθύ λόγου. Πώς θα είναι την φορά εδώ. Ποιος? Είναι καιρός που σας φτάνω και σας παρακαλώ να μου βοηθήσετε. Να ένας πολύ κακός. Δεν είμαι άρρωστος, γιατρέ μου. Δεν έχουμε εσάς γι' αυτό. Δεν είσαι άρρωστος. Και τι έχεις και δεν το λες από την αρχή? Ακούστε να σας εξηγήσουμε δύο λόγια. Εγώ ονομάζομαι Λέαντρος και είμαι ερωτευμένος με τη Λουκία, λίγο εξετάσατε. Ο πατέρας όμως είναι θυμωμένος μαζί μου και δεν με αφήνει να την ανταμώσω, γι' αυτό έρχομαι σε εσάς. Να μου βοηθήσετε να καταστρώσω ένα σχέδιο και να μπορέσω να την ανταμώσω, γιατί από αυτό εξαρτάται τη ζωή μου. Πώς δεν τρέπεσαι να μπλέξεις ένα τόσο σπουδαίο γιατρό με τέτοιες ερωτοτροπίες? Ντροπή σου είναι στις βλάκες ή στις τρασίες. Μη φωνάζετε κύριε, σας θα φωνάζω και θα ουρλιάζω όσο θέλω, ρε. Δεν τρέπεσαι λιγάκι. Πιο σιγά. Πιο σιγά όσο θα ουρλιάζω, θα μ' ακούσουνε μέχρι το πέραμα. Δεν τρέπεσαι λιγάκι. Για το όνομα του Θεού. Ας το Θεό στον ύπνο του, βρε. Εγώ σου λέω ότι... Κύριε. Δεν το λέω για σας, κύριε. Εσείς είστε άνθρωπος καθώς πρέπει και θα ήμουν ευτυχισμένος να σας βοηθήσω. Ξέρω είναι το φάρος που παίρνει να σας. Μην το σκέφτεσαι καθόλου. Πες μου, τι σε βασανίζει? Πρέπει να ξέρετε, κύριε, ότι η αρρώστια της Λουκίας που θέλετε να θεραπεύσετε δεν είναι πάρα μια ψευτοαρρώστια. Οι γιατροί που την εξετάσανε κάνουν λογικές διαγνώσεις. Άλλοι παραδείγουν το κεφάλι, άλλοι από τη σπλήνα, άλλοι από το σηκώτη. Η αλήθεια όμως είναι ότι η Λουκία κάνει την άρρωστη για να αποφύγει ένα γάμο που δεν θέλει καθόλου. Αλλά πάμε, θα σας πω την πόλη στον δρόμο, μην μας δει κανένας μαζί. Πω φίλε μου, τι μου είπες τώρα, με συγκίνησες? Σπάνια μου συμβαίνει κάτι τέτοιο. Πάμε να μου τα πεις, πάμε σε φίλο, σε παρακαλώ. Είμαι πολύ καλά μεταφερρισμένος στο φαρμακοποιό. Και από τη στιγμή που ο πατέρας δεν με έχει ξαναδεί, πιστεύω δεν θα με αναγνωρίσει. Σίγουρα! Επίσης θέλω να μάθω 5-6 χτυπητές ιατρικές ατάκες για να στολίσω το λόγο μου. Άντε και μη σημαίνει κάτι τέτοιο. Σαν πως εγώ ξέρω παραπάνω. Τι είπατε? Είσαι τίμιος νέος και έτοιμος. Φαίνεσαι. Όπως με πιστεύτηκες, έτσι θα σου πιστέψω κι εγώ. Άκουσε με κύριε. Δεν είμαι γιατρός, δε. Στα ψέματα το κάνω. Δηλαδή δεν είσαι ματιά για... Πού τη βρήκα μωρέ εγώ τη γιατρική? Εγώ δεν έχω βγάλει το δημοτικό. Ούτε πάλι λύνες θα περάσω. Αλλά όταν είδα πως ήθελα να με κάνουν με το ξύλο, τα παραδέχτηκα όλα. Αναγκάστηκα. Και μόλις είδα ότι η δουλειά αυτή τραβάει έτσι, σκέφτηκα να το συνεχίσω. Και σκέφτηκα να το κάνω για όλη μου τη ζωή. Ένας τσαγκάρης, άμα του χαράσουν τα παπούτσια,
θα του μείνουν στο ράφι. Ενώ εμείς οι γιατροί, έτσι και πεθάνει κάποιος ασθενής, δεν φταίει ο γιατρός. Φταίει ο ασθενής που έχει τη βλακεία να πεθάνει. Τι ξέρεις, οι πεθαμένοι, οι πιο διακριτικοί άνθρωποι του κόσμου, ποτέ δεν παραπονιούνται. Η αλήθεια είναι αυτή. Οι πεθαμένοι είναι άνθρωποι πολύ διακριτικοί. Έτσι. Να σου πω, πήγαινε πίσω του δέντρου γρήγορα γιατί έρχονται να με συμβουλευτούν. Πίσω. Κύριε γιατρέ, χρειάζομαι τη βοήθειά σας, κύριε γιατρέ. Η μάνα μου είναι έτοιμη να πεθάνει. Δεν σε καταλαβαίνω, κορίτσι μου. Έχει πυρετό, κύριε γιατρέ, ψήνεται, δεν τρώει, δεν κοιμάται, δεν μας μιλάει. Πολλές φορές ακόμα ξεχνάει, δεν ξέρει που βρίσκεται. Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Όσους γιατρούς φώναξαν την εξετάσουν, είτε μου είπαν ότι θα πεθάνει, είτε μου έβαλαν να αγοράσω ακριβά φάρμακα. Εσείς όμως που είστε ειδικός, σίγουρα θα έχετε το κατάλληλο φάρμακο για να γίνει καλά. Τι να σου πω, καταλαβαίνει κανένας. Εγώ δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Κρίμα, κύριε γιατρέ, κρίμα, γιατί είχα φέρει τα τελευταία 4 τάλερα που μου είχαν μείνει για να σου τα δώσω. Πού να, φέρνω. Να δω. Κι άλλο. Γέμισε αυτή η σιγά. Τώρα σαν να αρχίζουμε να καταλαβαίνω τι μου λες. Για πες μου, έχει πυρετό. Πυρετό, κομάρες, από τα πατώματα τι μαζεύουμε, κύριε γιατρέ. Να σου πω, ξεχνάει κιόλας. Δεν θυμάται τίποτα. Τρώει. 1 μήνα έχει να φάει, κύριε γιατρέ μου. Τι της λένε τώρα αυτήν. Το βρήκα. Υποκρισία έχει. Υποκρισία. Μάλιστα. Υπάρχει τέτοια αρρώστια. Αφού στο λέω εγώ δεν υπάρχει. Και τι μπορείτε να κάνετε εσείς γι' αυτό. Όπου θέλει για τη γιατρέψη κιόλας. Τι της δίνεις τώρα. Εδώ. Έλα εδώ, πάρε αυτό. Το κομμάτι του τυρί, να σου δώσω να του φάει. Μα γιατρέ, σου λέω έχει να φάει 1 μήνα. Πώς θα της δώσω εγώ να φάει το τυρί. Θα το φάει, έχει μέσα χρυσάφι και βότανα, θα το φάει, θα γίνει καλά. Εντάξει, ό,τι μου πείτε θα της το δώσω. Και πού σε, άμα πεθάνει, να τη τάψεις καλά μες στο χώμα, όχι 3 μέτρα, 6 μέτρα κάτω το χώμα. Και μπρούμητα, να μην σηκωθεί να σας κυνηγήσει. Μάλιστα και γιατρέ, μάλιστα, πάω να της το δώσω. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά, Θεός χωρέστη. Δώσε φαρμακοποιέ, φεύγουμε. Η παραμάνα, γλυκιά μου παραμάνα, όταν σε βλέπω διώχνεις όλη τη μελαγχολία της καρδιάς μου. Μα την πίστη μου καλά το πες, κύριε γιατρέ, για μένα και το καταλαβαίνεις καλύτερα από τα λατινικά σου. Αχ, ρε παραμάνα, πέσε άρρωστη ρε παραμάνα για την αγάπη μου, πέσε άρρωστη. Θα νιώσω όλη τη χαρά του κόσμου να σε γιατρέψω. Κύριε, είμαι έτοιμη να σας υπηρετήσω, μα προτιμώ μην με θεραπεύσετε. Αχ, ρε παραμάνα, πόσο σε λυπάμαι που έχεις έναν άντρα σαν αυτό που έχεις. Ένα ζηλιάρι που δεν αφήνει άνθρωπο να σε πλησιάσει. Αχ, τι να κάνουμε, κύριε γιατρέ μου, είναι για τις αμαρτίες μου. Η κατσίκα όπου είναι πολυκομμένη πρέπει να βοσκήσει. Είναι ένας άξιος, ένας χωριάτης, βλάκας. Αχ, και δεν έχεις δει τίποτα παρά ένα μικρό μέρος από τις γαϊδουριές σου. Σου λέω, είναι βάρα στα χέρια αυτά που είσαι μέσα. Δεν τρέπεται λίγο βλάκας, ζηλιάρης. Σωστά τα λες. Ταξίζει αυτά που λες αυτά και άλλα τόσα ακόμη. Βέβαια ταξίζει. Και πού είσαι, ξέρεις τι άλλο αξίζει. Να του φορέσεις 2 πραγματάκια εδώ στο κούτελο. Σωστά τα λες, κύριε γιατρέ μου. Και εδώ που τα λέμε, αν δεν νοιαζόμουν για το συμφέρον του, μπορώ να τους κάνω και εγώ κάτι της. Α, δεν θα κάνεις κανένα κακό. Και πού είσαι, ξέρω έναν άνθρωπο, όχι πολύ μακριά από εδώ. Που θα ήταν ευτυχισμένος μόνο να φιλήσει τα δαχτυλάκια των ποδιών σου. Ούτε τώρα, έλα τώρα, θα στο πάω να ρίχνει. Άρα, θα τη σκύψω. Άρα, γιατρέ, ποιος. Παρακαλώ. Είδες που φέρνα τον γιατρό μας. Τον είδα που να μην τον έβλεπα. Κοίτα και τη γυναίκα μου μαζί του. Και πού είναι τώρα. Δεν ξέρω και ούτε και με νοιάζει. Μα θέλω να τον πάρω δυο, γίνεται. Πήγαινε να δεις τι κάνει, κόρη μου. Να πάω. Άρα γιατί θα μου το πληρώσεις. Θα στη φυλάω. Κύριε γιατρέ, πού είστε, σας έψαχνα. Α, ήμουν στην αυλή σας, διασκέδαζα διώχνοντας το περιττό κρασί. Τι κάνει η άρρωστη μας? Από τότε που πήρε το φάρμακό σας, λίγο χειρότερα. Τόσο το καλύτερο. Δείχνει ότι το φάρμακο ενεργεί.
Ενεργή, κύριε γιατρέ, ενεργή. Αλλά φοβάμαι μη τη σκάσει ενεργώντας. Μην αγχώνεσαι, εγώ έχω σπουδαία φάρμακα. Θα την περιμένω να φτάσει στο ψυχομάχημα και μετά βλέπουμε. Τι είναι αυτός εδώ? Αυτός εδώ? Αυτός εδώ. Αυτός είναι αυτός που είχε ανάγκη η κόρη σου. Α. Ναι. Αυτό θα της κάνει καλό, κύριε. Προς, φαρμακοποιέ μου, πάρε την κουβέντα, πήγαινε στον κήπο μία βόλτα και πάρε της και το σφιγμό, όσο εγώ θα λέω δύο πράγματα εδώ με τον πατέρα της. Μου είναι εντελώς αδύνατο να αλλάξω τα συναισθήματά μου για σένα. Κύριε γιατρέ, η κόρη μου μιλάει. Ω, θαυματουργή ενέργεια του φαρμάκου. Πώς μπορούμε να σας συμπληρώσουμε αυτή τη θαυμαστή σας θεραπεία? Ναι, πατέρα μου, ξαναβρήκα τη μιλιά μου, μονάχα για να σου πω ότι είναι ανούσιο και ανώφελα να θέλεις να με δώσεις στον ωράδιο. Γιατί άλλον άντρα έξω από το Λέανδρο δεν θα πάρω. Πώς? Τίποτα δεν μπορεί να με κάνει να αλλάξω γνώμη. Τι? Κάνεις τα λόγια σου. Οι ορμήνες σου πάνε περίπατο, μα το πονείς. Δεν νομίζω. Καμία πατρική δύναμη δεν μπορεί να με αναγκάσει να παντρευτώ έναν άντρα που δεν τον θέλω. Θα κλειστώ σε μοναστήρι. Του κάπου σου λέω επιμένεις. Κύριε γιατρέ, γρήγορα, ξανακάνει μου εκεί. Αυτό πια δεν μπορώ να το κάνω, αλλά άμα θες, μπορώ να κάνω σε ένα κουφό. Όχι, ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Τελείωσε. Απόψε παντρεύεσαι στον ορατίο. Καλύτερα να παντρευτώ το χάρη. Σκασμός! Αφήστε με να εξακριβώσω την καινούργια ασθένεια. Αλήθεια, κύριε γιατρέ, υπάρχει φάρμακο για αυτή την ασθένεια του μυαλού? Βέβαια, έχω σπουδαία φάρμακα εγώ. Φαρμακοποιέ, έλα γρήγορα εδώ. Μπρος, τα αέρια έχουν πάρει άσχημο δρόμο, πρέπει κάτι να κάνουμε γρήγορα. Θα πάρεις την κουβέντα, θα την πάρεις μια βόλτα και θα την δώσεις το ειδικό φάρμακο με μια σταγόνα κουλουροστεφάνωμα. Και γρήγορα το ειδικό φάρμακο, γρήγορα χανόμαστε. Μα τι φάρμακα είναι αυτά που διατάξετε, κύριε γιατρέ? Πρώτη φορά τα ακούω. Είναι φάρμακα που διαχειριζόμαστε τις μεγάλες ασθένειες. Είδατε πάντως θράσος η κόρη μου, εντάξει, τα κορίτσια σε αυτή την ηλικία είναι κάπως αντίθασα. Έχει ξετρελαθεί με αυτό το Λέανδρο. Βράζει το αίμα τους. Εγώ, με το που αντιλήφθηκα τον έρωτά τους, έκανα τα πάντα για να μην βρίσκονται. Καλά έκανες. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, μπορεί να προσπαθούν να κλεφτούν. Εγώ, μία φορά, μία υποψιαζόμουν ότι βρέθηκαν και θα τρελαινόμουν. Τρελαινόσουνα σίγουρα. Χάνουν τον καιρό τους. Έτσι, καλά τα λες. Δεν έχουν να κάνουν και με κανένα βλάκα. Εσύ ξέρεις πονηριές που δεν τις ξέρει αυτός. Είσαι πανέξυπνος, σπίρτο μοναχό που λένε. Κύριε, καλά μας την έφεραν, κύριε. Η κόρη σας τόσκασε με το φαρμακοποιό που αυτός εδώ πέρα ο άνθρωπος έφερε. Τι! Πού είναι ο χρόνος μου! Να με σκοτώσουν με αυτόν τον τρόπο! Την αστυνομία! Γρήγορα την αστυνομία! Ορκίζομαι, κύριε γιατρέ, θα σε κρεμάσω. Και αστυνομήσει. Και μην τα μιλήσει να το σκάσεις. Πόσο πρακτικά να βρω αυτό το σπίτι. Πείτε μου σας παρακαλώ, τι τον έκανατε το γιατρό που σας σύστησα? Να, εδώ γιατρούλες μας, ετοιμαζόμαστε να το κρεμάσουμε. Πώς? Θα κρεμάσετε τον άντρα μου? Όχι, θα το χαρίσουμε. Αλίμονο. Και τι κακό σας έκανε? Τίποτα μωρέ, σιγά. Έβαλε απλά και κλέψανε την κόρη του αφεντικού μας. Ψιλοπράγματα. Αλίμονο, αντρούλη μου. Σωστά είναι ότι θα σε κρεμάσουν. Δεν το βλέπεις. Και θα σταθείς να πεθάνεις μπρος σε τόσο κόσμο. Τι θες να κάνω? Αν είχες προλάβει τουλάχιστον να κόψεις λίγα ξύλα παραπάνω, θα παραπονιόμουν λιγότερο. Φεύγω από εκεί, φεύγω παραπέρα μου να αγγίζεις την καρδιά. Όχι, όχι, θέλω να μείνω κοντά σου για να σου δίνω κουράγιο. Και δεν θα φύγω προτού να σε δω κρεμασμένο. Τώρα, έρχεται η αστυνομία. Ποια αστυνομία? Έχουμε την κρεμάλα. Μάλιστα, θα σε κλείσουμε σε μέρα σίγουρο. Θα τους κρεμάσουμε ρε, θα τους σκοτώσουμε. Μα κύριε, σας παρακαλώ, δεν μπορούμε να αλλάξουμε την τιμωρία με κάμωσες μασπουδιές. Όχι. Το δικαστήριο θα αποφασίσει τη μηνύ σου. Το δικαστήριο, την κρεμάλα, τι είναι? Τζάμπα τη φέρα. Τι βλέπω εκεί, τι λες? Κύριε, έρχομαι να παρουσιαστώ ενώπιόν σας. Εγώ, Λέανδρος, για να σας παραδώσω την κόρη σας. Καλά κάνεις, φέρνε εδώ. Είχαμε αποφασίσει να φύγουμε και να παντρευτούμε αλλού, αλλά μετανιώσαμε. Δεν θέλω να την κλέψω, βλέπετε. Θέλω να μου δώσετε εσείς την ευχή σας. Δεν στη δίνω! Είσαι ένας άχρηστος! Ένα ζω! Δεν στη δίνω! Επίσης, θέλω να ξέρετε ότι μόλις μου ανακοίνωσαν το θάνατο του θείου μου και ότι έγινα γενικός κληρονόμος περιουσίας του. Παιδί μου! Ξαφνικά βλέπω ότι είσαι ένας ενάρετος και εξαίρετος νησκέτης. Έλα εδώ εσύ.
Με τα χαρά, συγγνώμη την κόρη μου. Κάτι γλίτωσε η ιατρική πιστή. Τώρα που δεν θα σε κρεμάσω, κάνε μου μια χάρη. Μείνε γιατρός όπως έκανα. Βέβαια! Εσύ με έκανες να φάω 10 τόνους μπαστούνιες. Το αποτέλεσμα είναι τόσο όμορφο που δεν πρέπει να παραπονιέστε. Ας είναι. Σε συγχωρώ για τις μπαστούνιες. Και σε ευχαριστώ κιόλας. Γιατί εσύ με ύψωσες στην κοινωνία. Και πού είσαι, από εδώ και πέρα θα πρέπει να μάθεις να σέβεσαι ένα σπουδαίο γιατρό. Α, και πού είσαι, το επιστημονικό ξυλοκόπημα είναι βαρύτερο από κάθε άλλο. Βοήθεια! Αμάν. Τι γίνεται τώρα, εγώ αυτό είπα. Γυναικούλα. Γιατρέ μου! Τους ευχαριστούμε πολύ. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία παράσταση, στην οποία πήραν μέρος ο Κωνσταντίνος ο Τρέλης, η Μαρία Ετζηλούρου, ο Νίκος ο Γιώτας, ο Τίνος ο Γιώτας, ο Θανάσης ο Τσακμάκης, η Στεφανία Ισούρο, η Αθηνά η Γουλαράκου, η Ματίνα η Τασιοπούλου και ο Σπύρος ο Κατσόπης. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ο Μαρίνος ο Τζαρόπουλος. Αυτή τελευταίας να κάνει εντύπωση. Λοιπόν, τους ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τη Ρένια τη Βούλα που έφτιαξε τα σκηνικά. Και να σας πει και ο γιατρός τι θέλει να σας πει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ελπίζουμε να γελάσετε σίγουρα. Εδώ γελάσαμε εμείς, δεν μπορούσαμε να παίξουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ελπίζω να περάσετε τέλεια. Όχι άλλα, σε παρακαλώ. Ένα χειροκρότημα ακόμα για το θέση. Thank you.